Όταν ήμουν μικρός, έτρεμα από το φόβο μου την ντουλάπα μου. Ήταν ένας από εκείνους τους ανεξήγητους φόβους που αποκτούν τα παιδιά σε αυτή την ηλικία. Ξάβλωνα χωρίς να μπορώ να κοιμηθώ κάτω από την ασφάλεια του παπλώματός μου και έριχνα κλετές ματιές προς την ντουλάπα μου, αναρωτώμενος για το τι είδους τέρατα κρύβονται πίσω από την πόρτα της. Τέρατα που απλά περίμεναν την κατάλληλη στιγμή να με επιτεθούν και να με αρπάξουν μέσα σε αυτήν. Δεν είχα από πάντοτε αυτό το φόβο για τις ντουλάπες. Όλα ξεκίνησαν ένα βράδυ που δεν ήμουν γύρω στα 8. Ξάπλωνα στο κρεβάτι μου, στριφογυρίζοντας μάτια σε αυτό, προσπαθώντας να κοιμηθώ, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Σε κάποια φάση το βλέμμα μου έπεσε πάνω στην ντουλάπα μου, απέναντι από το κρεβάτι μου. Ήταν μια μεγάλη ξύλινη ντουλάπα, από αυτές που υπάρχουν σε κάθε σπίτι. Τίποτα το ασυνήθιστο δηλαδή. Κι έτσι, όπως τη χάζευα, τότε ήταν που συνέβη. Είδα ένα από τα φύλλα της ντουλάπας να ξεκινά να ανοίγει σιγά σιγά. Αμέσως τότε ήταν που δημιουργήθηκαν στο μυαλό μου όλες εκείνες οι εικόνες για τα τέρατα που κρύβονται στα σκοτάδια της ντουλάπας μου. Ούρλιαξα αμέσως με όλη μου τη δύναμη και δευτερόλεπτα αργότερα οι γονείς μου μπήκαν πανικόβλητοι στο δωμάτιό μου, ανοίγοντας το φως και ρωτώντας με για το τι είχε συμβεί. Τους έδειξα την ντουλάπα και τους είπα για το τι μόλις είχε συμβεί και εκείνοι με καθησύχασαν, λέγοντάς μου ότι όλα ήταν στη φαντασία μου. Ο πατέρας μου μάλιστα πλησίασε για να ανοίξει την πόρτα της ντουλάπας για να μου αποδείξει ότι κανένα τέρας δεν βρισκόταν εκεί. Βλέποντας τον να πλησιάζει, φαντάστηκα ένα τεράστιο χέρι να τον αρπάζει στο εσωτερικό της με το που έπιανε το χερούλι της. Αλλά τίποτα τέτοιο δεν συνέβη. Με οδήγησαν στη συνέχεια στο κρεβάτι μου, όπου μετά από πολλή προσπάθεια και πολλή ώρα με πήρε ο ύπνος χωρίς κάτι άλλο να συμβεί. Καθώς τα χρόνια περνούσαν, ο φόβος μου για την ντουλάπα συνέχιζε να υπάρχει. Κάποια βράδια άκουγα θορύβους από το εσωτερικό της και φανταζόμουν τα φύλλα της να ανοίγουν και να βγαίνει κάτι από εκεί μέσα. Ήξερα ότι όλα αυτά ήταν αποκόμματα του υποσυνείδητου της φαντασίας μου, αλλά και πάλι ο φόβος μου ήταν πέρα για πέρα πραγματικός. Τουλάχιστον για εμένα. Ήταν στο δεύτερο έτος του γυμνασίου όταν αυτός ο υποσυνείδητος φόβος μου έγινε λίγο πιο χειροπιαστός. Αν και ήμουν μεγαλύτερος πλέον, πάντα ένιωθα να ανατριχιάζω όποτε έβλεπα την ντουλάπα του δωματίου μου. Και αν και είχα γίνει καλύτερος να χαλιναγωγώ κάπως το φόβο μου, λέγοντάς μου ότι όλα είναι στη φαντασία μου, πάντα κρυφοκοίταζα στην τρομακτική ντουλάπα μου. Είχα ξαπλώσει και ήμουν έτοιμος να με πάρει ο ύπνος, όταν άκουσα από πίσω μου το χαρακτηριστικό τρίξιμο που έκανε η ντουλάπα του δωματίου μου όταν άνοιγε. Κούρλωσα τα μάτια και γύρισα αμέσως πλευρό για να αντικρίσω την ντουλάπα μου και πάγωσα όταν την είδα να είναι ορθά άνοιχτη. Κράτησα την αναπνοή μου και κάρφωσα το βλέμμα μου στο εσωτερικό της, προσπαθώντας να διακρίνω στο σκοτάδι και να βρω μια λογική εξήγηση που να εξηγεί γιατί ήταν ανοιχτή. Τότε υπό το φως του φεγγαριού είδα ένα ζευγάρι κόκκινα μάτια να με κοιτάνε από το εσωτερικό της και αμέσως σούρλιαξα και πετάχτηκα από το κρεβάτι μου και έτρεξα προς την πόρτα του δωματίου μου, ανοίγοντας το φως πριν εξέλθω από το δωμάτιό μου και κατευθυνθώ προς το δωμάτιο των γονιών μου, οι οποίοι με ρώτησαν τι είχε συμβεί και εγώ τους είπα απλά ότι είχα δει ένα πολύ κακό όνειρο. Ανασήκωσαν τους ώμους τους και αφού με καθησύχασαν επέστρεψαν στο δωμάτιό τους. Εκείνο το βράδυ κοιμήθηκα στο σαλόνι χαζεύοντας την τηλεόραση, όπως και για τα επόμενα βράδια για τα χρόνια που ακολούθησαν. Οι γονείς μου αναρωτιόντουσαν γιατί το κάνω αυτό, αλλά τους καθησύχαζα λέγοντάς του ότι τελικά με βολεύει πολύ περισσότερο να κοιμάμαι στον καναπέ.
Τα πράγματα χειροτέρεψαν όταν άρχισα να μένω μόνος μου. Είχα τελειώσει το σχολείο και είχα περάσει σε μια σχολή στην επαρχία. Είχα νοικιάσει ένα σχετικά μικρό διαμέρισμα με ένα υπνοδωμάτιο. Δεν κοιμόμουν ωστόσο σε αυτό, αλλά στο σαλόνι. Είχα συνηθίσει τελικά να με παίρνει ο ύπνος παρακολουθώντας τηλεόραση. Ένα βράδυ ωστόσο, αφού γύρισα σπίτι μετά από κάποια ποτά με φίλους, ξάπλωσα στο κρεβάτι στον υπνοδωμάτιό μου, το οποίο είχε και εκείνο η ντουλάπα, ακριβώς απέναντι από το κρεβάτι μου. Στιγμιαία μου ήρθαν μνήμες από την παιδική μου ηλικία, αλλά υπενθύμησα στον εαυτό μου ότι πλέον ήμουν ενήλικας. Γέλασα και αποκοιμήθηκα. Το πρωί ωστόσο μου κόπηκε το γέλιο όταν παρατήρησα ότι το ένα φύλλο της ντουλάπας ήταν ανοιχτό. Έψαξα αμέσως σε όλο το σπίτι, σκεπτόμενος αρχικά ότι ίσως να είχε μπει κάποιος διαρρήκτης, αλλά τα πάντα ήταν στη θέση τους. Κοίταξα μέσα στο εσωτερικό της ντουλάπας μου, η οποία ήταν σχετικά άδεια, με εξαίρεση τα λίγα ρούχα που είχα βάλει μέσα σε αυτήν. Σκεφτόμουν συνεχώς τι μπορεί να την άνοιξει και τελικά κατέληξα στο γεγονός ότι μάλλον εγώ την είχα ανοίξει και την είχα ξεχάσει ανοιχτή, πιθανότατα για να αφήσω κάποιο ρούχο, αλλά το είχα ξεχάσει εντελώς επειδή ήμουνα μεθυσμένος. Τους επόμενους μήνες συνέχιζα και πάλι να κοιμάμαι στον καναπέ στο σαλόνι. Ωστόσο, ένα βράδυ, αφότου γύρισα κατάκοπος από τη δουλειά, ξάπλωσα στο κρεβάτι στο δωμάτιό μου και με πήρε κατευθείαν ο ύπνος. Ξύπνησα τα βαθιά χαράματα και συνειδητοποιώντας το που βρισκόμουν, με έφεσε αρχικά ένας μικρός τρόμος. Θύμωσα στιγμιαία που έπιανα και πάλι τον εαυτό μου να φοβάται την ντουλάπα του σαν μικρό παιδί. Ωστόσο αυτός ο μικρός θυμός μετατράπηκε κατευθείαν στον απόλυτο τρόμο όταν το είδα, τη φιγούρα ενός πλάσματος ή καλύτερα το μισό σώμα από αυτό να προεξέχει από την ντουλάπα μου και να με κοιτάσει. Και αυτό που το έκανε ακόμα πιο τρομακτικό ήταν ότι η μορφή αυτού του πλάσματος δεν ήταν καν φυσιολογική. Ήταν κατάλευκο και το χέρι του, αυτό που κρεμόταν έξω από την ντουλάπα, είχε το μήκος ολόκληρου του σώματός του που ήταν σίγουρα πάνω από 2 μέτρα, με ένα σκελετωμένο χέρι που ξεκουραζόταν στο πάτωμα του δωματίου μου. Το κεφάλι του ήταν ολόκληρο έξω από την ντουλάπα και με κάρφωνε με τα κόκκινα μάτια του, ενώ μου χαμογελούσε, και τα δόντια του, ωχ Θεέ μου, τα δόντια του ήταν κοφτερά και ήταν σαν να ήταν δόντια καρχαρία. Στεκόταν εκεί και με παρατηρούσε, λες και απολάμβανε τον απόλυτο τρόμο που με είχε κυριεύσει, λες και απολάμβανε το μαρτύριό μου. Τότε με το χέρι που ήταν κρυμμένο πίσω από την πόρτα άρχισε να κάνει ρυθμικά χτυπήματα με αυτό, με κάτι που μάλλον ήταν το νύχι του, καθώς άρχιζε να ανεβαίνει το μήκος της πόρτας, μέχρι που και αυτό το χέρι εμφανίστηκε στο πάνω κάσωμα της πόρτας. Και τότε άρχισε να ανοίγει μερικά χιλιοστά την πόρτα, κάτι που με ξεπάγωσε από τον τρόπο που με είχε κυριεύσει, και άρπαξα αμέσως τα κλειδιά από το αυτοκίνητο που βρισκόταν δίπλα στο κομμωδίνο μου και έτρεξα έξω από το διαμέρισμά μου. Κοιμήθηκα στο αυτοκίνητό μου εκείνο το βράδυ και αφότου ξημέρωσε πήγα στο πλησιέστερο κατάστημα και αγόρασα δεκάδες καρφιά και τάβλες. Όταν επέστρεψα σπίτι η ντουλάπα μου ήταν κλειστή. Δεν έχασα χρόνο και τη σφράγισα αμέσως για κάθε σιγουριά, γνωρίζοντας υπό το φως της μέρας πλέον ότι και πάλι το όλο σκηνικό ήταν μάλλον απόκομμα της φαντασίας μου. Ωστόσο, κάποια βράδια χωρίς ύπνο έχω την εντύπωση ότι ακούω αμυδρά χτυπήματα να προέρχονται πίσω από τη σφραγισμένη πόρτα της ντουλάπας μου.